Ζούμε σε μια εποχή πρωτοφανών αλλαγών. Η παγκόσμια οικονομική κρίση και οι νέες αναδυόμενες ιδεολογίες επηρεάζουν τα πάντα. Σύνορα αλλάζουν, κυβερνήσεις πέφτουν, δίκτυα καταραίουν. Αυτό οδηγεί σε παγκόσμια αναταραχή, σε αστάθεια των αγορών, σε βίαιες εκδηλώσεις λαϊκής δυσαρέσκειας και στην κατακόρυφη αύξηση της εγκληματικότητας. Είναι όμως και εποχή ευκαιριών για αυτούς που έχουν την ικανότητα να δώσουν λύσεις. Για αυτό το 1% του πληθυσμού που μπορεί να κάνει τη διαφορά. Η ικανότητά σας να αλλάξετε τον κόσμο σας κάνει διαφορετικούς. Όμως σας κάνει και στόχο. Εδώ επεμβαίνουμε εμείς. Η Outrim Consulting σας δείχνει τον τρόπο να προστατευτείτε. Με την ανάλυση και μεθοδική διαχείριση της καθημερινότητας, η απειλή εξουδετερώνεται πριν ακόμα εκδηλωθεί. Δεν σας προστατεύουμε εμείς. Εσείς προστατεύετε τον εαυτό σας. Δείτε περισσότερα στο threat.gr και πάρτε την ασφάλειά σας στα χέρια σας.